Ήρθαμε στη Ρώμη για έναν και μοναδικό λόγο. Να δώσουμε μια απάντηση στο ερώτημα: είναι το Tuono X60 τόσο καλό όσο φανταζόμασταν? Πάμε να κάνουμε μια βόλτα για να δούμε αν η απάντηση είναι θετική ή όχι. Το Tuono X60 έχει δύο πολύ σημαντικές διαφορές από κάθε άλλο Tuono. Μιλάμε φυσικά για τη φιλοσοφία σχεδιασμού του, η οποία ναι μεν βασίζεται στην ίδια πλατφόρμα με εκείνη το Super Sport RS X60, όμως ο σχεδιασμός του Tuono X60 έγινε παράλληλα και όχι μεταγενέστερα από τον Super Sport ορυκτή σώματος όπως έκανε η Aprilia έως τώρα. Το αποτέλεσμα είναι να δημιουργήσουν μια εξαιρετική γυμνή μοτοσικλέτα με πολλαπλές ικανότητες και όχι μια φτηνή εναλλακτική λύση για όσους δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να αγοράσουν το κτηνώδες Tuono 1100. Επίσης δεν θα πρέπει να ξεχνάμε πως και το RS X60 δεν είναι μια hardcore σκληρή και άβολη για καθημερινή χρήση Super Sport, αλλά έχει πολλά χαρακτηριστικά που τη φέρουν πιο κοντά στην κατηγορία των Sport Touring. Αναγκαστικά θα χρησιμοποιήσουμε πολλές φορές το RS X60 ως μέτρο σύγκρισης, αφού ο κινητήρας, το πλαίσιο, οι εναρτήσεις και τα ηλεκτρονικά είναι ίδια. Ή μήπως όχι? Αν κοιτάξεις τα τεχνικά χαρακτηριστικά θα πεις πως απλώς έβγαλαν τα clip-on και κάποια κομμάτια του fairing από το RS X60 και τέλος. Η πραγματικότητα όμως είναι εντελώς διαφορετική. Ο κινητήρας εξακολουθεί να είναι ενεργό μέρος του πλαισίου, όμως το Tuono X60 έχει δύο βάσεις στήριξης σε κάθε πλευρά, ενώ στο RS X60 έχει 3. Συνολικά δηλαδή το Tuono X60 έχει 4 και το RS X60 έχει 6. Αυτό επιτρέπει στο Tuono X60 να απορροφά πιο αποτελεσματικά τις ανομαλίες του δρόμου όταν η μοτοσυκλέτα είναι πλαγιασμένη. Η γεωμετρία του Tuono είναι επίσης και πιο γρήγορη σε σχέση με το RS, καθώς έχει διαφορετικό offset στις πλάκες του πυρουνιού, το οποίο μάλιστα είναι πιο κοντό σε μήκος λόγω της μείωσης διαδρομής του σε 110 mm από 120 mm. Ως αποτέλεσμα η γωνία κάστερ έχει μειωθεί στις 23,9 μοίρες και το μεταξώνιο είναι πιο κοντό. Στόχος φυσικά η ευελιξία, αλλά και η διατήρηση της απόλυτης ισορροπίας στην κατανομή του βάρους 50% εμπρός και 50% πίσω, αφού πλέον η εργονομία της θέσης οδήγησης έχει προφανώς αλλάξει. Η άνεση είναι υποδειγματική σε όλες τις ταχύτητες και επειδή έχει εντυπωσιακά μεγάλο κόψιμο τιμονιού, το Tuono X60 είναι θαυμάσιο μες στην πόλη. Προσθέστε εδώ την αφρά τη σέλα με τη λογική απόσταση των 820 mm από το έδαφος, τον μαλακό και προοδευτικό μονόδρομο συμπλέκτη, αλλά και την άριστα αριθμισμένη τροφοδοσία του ride-by-wire ψεκασμού που έχει εξαφανίσει τα σκορτσαρίσματα σε χαμηλές ταχύτητες και έχετε όλη την εικόνα μιας φιλικής μοτοσυκλέτας για καθημερινή χρήση. Όμως Tuono σημαίνει διασκέδαση, σωστά? Εδώ είναι που διαπρέπει αυτή η μοτοσυκλέτα, καθώς από τα 20 χιλιόμετρα την ώρα έως και τα 180 χιλιόμετρα την ώρα οι 95 ονομαστικοί ύποι του δικύλινδρου κινητήρα με τον άκρο σερεθιστικό ήχο φτάνουν και περισσεύουν για να προσφέρουν χαμόγελα και στον πιο απαιτητικό αναβάτη. Με το μικρό βάρος των 183 κιλών και την άψογη εργονομία της θέσης οδήγησης ως σύμμαχός σου, μπορείς να εκμεταλλευτείς κάθε στιγμή και σε οποιοδήποτε δρόμο όλη τη δύναμη του κινητήρα. Οι σχετικά μαλακές αναρτήσεις αποδείχθηκαν άριστες στους δημόσιους δρόμους, τουλάχιστον για αναβάτες με βάρος έως 80 κιλά, και έχουν τη δυνατότητα ρυθμίσεων της προφόρτισης και των αποσβένσεών τους σε περίπτωση που χρειαστεί να μεταφέρει περισσότερο βάρος ή για οδήγηση σε καλύτερης ποιότητας άσφαλτο. Τα κτηνικά φρένα της Brembo δεν έχουν πρόβλημα να αντιθασέψουν την ελαφριά μοτοσυκλέτα, ακόμα και με ένα δάχτυλο στη μανέτα. Ενώ το σταθερό fairing κάνει αρκετά καλή δουλειά στο διπλό ρόλο που έχει, δηλαδή να προσφέρει σταθερότητα στις υψηλές ταχύτητες και να μειώνει την πίεση του αέρα προς το στήθος του αναβάτη. Φυσικά διαθέτει όλα τα σύγχρονα ηλεκτρονικά βοηθήματα από τη βασική έκδοση των 10.550 ευρώ. Όμως αν θέλεις cornering ABS, cornering lights
και το προηγουμένο λογισμικό των RSV 4100 για το traction control, θα πρέπει να προσθέσει έξτρα τη μονάδα EMU με τους αισθητήρες 6 κατευθύνσεων. Το Quick Shifter Up-Down δουλεύει άψογα ακόμα και στις χαμηλές ταχύτητες της πόλης. Και τα έγχρωμα όργανα με τη μεγάλη TFT οθόνη έχουν Bluetooth για απευθεία σύνδεση με smartphone και δυνατότητα απεικόνησης των ενδείξεων του navigation μέσω του App Mia του Piaggio Group. Ποια είναι λοιπόν η απάντηση στο αρχικό μας ερώτημα? Είναι τελικά το Tuono X60 τόσο καλό όσο το φανταζόμασταν? Αν ήταν απλώς μια πετυχημένη μικρογραφία του Tuono 1100 θα λέγαμε απλά ένα ναι και τίποτα παραπάνω. Όμως η Aprilia κατάφερε να φτιάξει μια μοτοσυκλέτα με δική της προσωπικότητα, που έχει πολυτάλαντο χαρακτήρα και μπορούν να την απολαύσουν κάθε μέρα κάθε είδους αναβάτες, ανεξάρτητα από τα χρόνια εμπειρίας τους ή το μέγεθος της τσέπης τους.